Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Mama Pinao TV. Είμαι ο Τάσος και σήμερα θα φτιάξουμε ένα καταπληκτικό γλυκό. Ένα γλυκό που θα σας ξετρελάνει όλους. Είναι πανεύκολο, είναι πάρα πολύ γρήγορο να το φτιάξετε και είναι και πάρα πολύ οικονομικό. Γλυκό ψυγείου με πολύ λίγα υλικά. Πάμε να το φτιάξουμε. Εννοείται πως αν σας αρέσει αυτό το βίντεο θέλω να κάνετε μια κοινοποίηση, να το δουν όλοι οι φίλοι σας και subscribe, εγγραφή για να μην χάνετε κανένα επεισόδιο με το που βγαίνει ακριβώς. Πάμε να ξεκινήσουμε. Στον κάδο του σταθερού μίξερ βάζουμε την κρέμα γάλακτος. Χτυπάμε μέχρι να γίνει βελούδινη σαντιγί. Σε ξεχωριστό μπολ αναμειγνύουμε γάλα με άνθορα βοσίτου. Χτυπάμε με το σύρμα μέχρι να έχουμε μια ομοιογενή κρέμα. Στη συνέχεια βουτάμε ένα-ένα τα μπισκότα σαβαγιάρ στο γάλα. Τα στρώνουμε το ένα δίπλα στο άλλο σε περίμαχο σκεύος μέχρι να είναι έτοιμη η βάση του γλυκού. Επικαλύπτουμε σιγά σιγά με την κρέμα ραβοσίτου. Με τη μαρίζ ισιώνουμε απαλά την κρέμα. Τώρα προσθέτουμε τη σαντιγί. Την απλώνουμε με τη μαρίζ μέχρι να έχουμε μια ίσια στρώση. Βάζουμε το γλυκό στο ψυγείο να σταθεί καλά. Κατόπιν απλώνουμε από πάνω τη μαρμελάδα της επιλογής μας και τη στρώνουμε με τη μαρίζ. Τέλος, γαρνίρουμε με αμύγδαλο φιλέ, το οποίο μπορούμε και να καβουρδίσουμε αν θέλουμε. Σερβίρουμε το δροσερό γλυκό ψυγείου αμέσως ή το συντηρούμε στο ψυγείο. Να είστε σίγουροι ότι όσοι το δοκιμάσουν θα σας ζητήσουν τη συνταγή. Ανάλαφρο, δροσερό, ιδανικό μπισκοτογλυκό με κρέμα, σαντιγί, σαβαγιάρ και μαρμελάδα που σίγουρα θα λατρέψετε. Για περισσότερες συνταγές ακολουθήστε με και στο Instagram. Από εμένα, φιλιά!